Η επικοινωνία είναι η απάντηση στην οικονομική κρίση, ωστόσο δραστικές είναι οι αλλαγές στις δημόσιες σχέσεις. Ακριβώς αυτές τις αλλαγές και τις νέες ανάγκες που προκύπτουν καταγράφουν στο βιβλίο τους οι καθηγητές Μάρκος Κομοδρόμος και Νικολής Νικολή. Καλή σας μέρα, καλώς ήλθατε. Καλημέρα. Καλημέρα. Τώρα, η οικονομική κρίση ή η εξέλιξη είναι τελικά που δημιουργούν, ποιο από τα δύο δημιουργεί τους νέους όρους στην επικοινωνία? Κοιτάξτε, να πούμε ότι η οικονομική κρίση πλέον, που είναι ένα φαινόμενο το οποίο πρέπει να αντιμετωπίσουν όλοι οι οργανισμοί, σίγουρα το εργαλείο των δημοσίων σχέσεων και η στρατηγική των δημοσίων σχέσεων βοηθά στο να προσπεράσουμε την οικονομική κρίση όσον αφορά την επικοινωνία που πρέπει να έχουμε με τα κοινά, με τις διάφορες κατηγορίες κοινού. Είναι αυτό που καταγράφουμε και με τον συνάδελφό μου τον Νικόλα τον Νικολή στο βιβλίο μας, ότι ο τομέας των δημοσίων σχέσεων πλέον έχει αλλάξει. Δηλαδή έχουμε ξεφύγει κατά κάποιο τρόπο από τα παραδοσιακά μέσα ενημέρωσης και εντοπίσαμε και καινούργιες κατηγορίες κοινού. Σε αυτές τις κατηγορίες κοινού, τις καινούργιες, επικοινωνούμε μέσω των new media, των νέων μέσων επικοινωνίας. Δραστικές αλλαγές, όπως γνωρίζετε, και στο Facebook, στο Twitter. Άρα ουσιαστικά το διαδίκτυο και τα ψηφιακά μέσα δημιουργούν νέες ανάγκες. Ξέρετε, και η πολιτική με ήττα και η πολιτική με ομικρό γιώτα περνάνε από αυτό το φίλτρο των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, και τα κόμματα. Προεκλογική ολόκληρη στήθηκαν στις τελευταίες αναμετρήσεις, στις εκλογικές αναμετρήσεις. Και ας μην ξεχνάμε ότι και στις εκλογές με τον Ομπάμα ήταν και ο πρώτος ο οποίος είχε έτσι μπει δραστικά στον χώρο των new media. Είχε χρησιμοποιήσει τότε, αν θυμάστε καλά, και το YouTube. Οποιαδήποτε προεκλογική εκστρατεία πήγαινε, ανέβαζε την ίδια ώρα η ομάδα του στο YouTube το βίντεο, με το Twitter επίσης και σε pages στο Facebook. Ναι. Πάντως αυτή η εξέλιξη στο διαδίκτυο και των ψηφιακών μέσων, τουλάχιστον στην Κύπρο, φάνηκε να μην μπορούν να την ελέγξουν ούτε επιχειρήσεις, οργανισμοί σε οικονομικό επίπεδο, ούτε ακόμη και κόμματα ή και υποψήφοι. Πώς μπορεί να διαχειριστεί μια επιχείρηση σήμερα, ένα κόμμα, ένας πολιτικός, αυτή την κοινωνική δικτύωση, την εξέλιξη χωρίς έλεγχο, πραγματικά χωρίς έλεγχο? Ναι. Κοιτάξτε, ζούμε σε μια κοινωνία η οποία χαρακτηρίζεται από την άμεση πληροφόρηση, από τη διαδραστικότητα, από τον ενεργό πολίτη. Έτσι και οι οργανισμοί πρέπει να μάθουν να λειτουργούν μέσα σε αυτό το πλαίσιο, μέσα σε αυτά τα κοινωνικά δίκτυα, να ανοίγουν διαλόγους με τα διάφορα κοινά τους. Αυτό είναι και η κυρία θεματολογία και του βιβλίου μας. Δείχνει ακριβώς πώς πρέπει να επικοινωνούν με τα διάφορα καινούρια μέσα, όπως έχει πει ο Μάρκος. Κοιτάξτε, να πούμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές σύγχρονες θεωρίες και τεχνικές που μπορούν να εφαρμοστούν και στη χώρα μας. Απλά πιστεύω στην Κύπρο ακόμη χρειαζόμαστε περισσότερο χρόνο στο να έχουμε επαγγελματίες που θα χειριστούν τα new media, τα νέα μέσα ενημέρωσης. Μέσα από το βιβλίο μας να πούμε ότι υπάρχουν 26 συνεντεύξεις και 19 περιπτωσιακές μελέτες. Ναι. Και είναι καλό να το δείξουμε, Μάρκο μου. Συγγνώμη για τον Ενικό, αλλά είναι άλλη η επικοινωνία και η μεταξύ μας σχέση. Αρχές λοιπόν δημοσίων σχέσεων είναι στην αγγλική έκδοση και αναμένεται να είναι και στην ελληνική. Και στην ελληνική το καλοκαίρι, πρώτο Θεός. Είναι για νεοεισερχόμενους στον τομέα των δημοσίων σχέσεων, αλλά και για έμπειρους επαγγελματίες. Ξεκινάμε από το μηδέν, από την ιστορία των δημοσίων σχέσεων μέχρι και την στρατηγική εφαρμογή. Όμως, ο Νικόλας να μας πει κάτι, αν θέλει, για τα interviews, να πούμε ότι συνεντεύξεις που έχουμε μέσα. Που είναι... Το βιβλίο αποτελείται από 8 κεφάλαια, κάποια πιο θεωρητικά, κάποια πιο πρακτικά, αλλά σε όλα υπάρχουν case studies, περιπτωσιολογικές μελέτες, από οργανισμούς της Κύπρου, της Μάλτας και της Ρουμανίας, αλλά κυρίως από την Κύπρο. Είναι σημαντικό όταν υπάρχουν τέτοιες μελέτες. Τουλάχιστον εμείς στο χώρο καταλαβαίνουμε την αξία.
αυτόν τον... όταν έχεις ανάλογα με περίπτωση μια ανάλυση και ένα παράδειγμα, έχει ιδιαίτερη αξία, τουλάχιστον εμείς στον χώρο το καταλαβαίνουμε, ελπίζω και επιχειρήσεις. Είναι ένα από τα κοινά που είχαμε δει με τον Μάρκο, ότι και γενικά μια αδυναμία που υπάρχει στον τομέα, όχι μόνο στην Κύπρο, αλλά και γενικότερα. Έτσι και εμείς είπαμε ότι το βιβλίο θα πρέπει να εμπλουτιστεί από case studies. Να πούμε επίσης ότι έχει και συνεντεύξεις από καταξιωμένα στελέχη, πάλι από διάφορες χώρες, όχι μόνο από την Κύπρο. Και επίσης έχει και συνεντεύξεις από γνωστούς παγκοσμίας φήμης ακαδημαϊκούς, όπως για παράδειγμα τον Noam Chomsky, που όλοι θα το γνωρίζετε, όπως ο Philip Kotler, που είναι ένας από τους πατέρες του τομέα του marketing, καθώς επίσης και ο James Grunick, που είναι ένας από τους πατέρες των δημοσίων σχέσεων. Πέτρα μου, μετά την παρουσίαση που είχαμε του βιβλίου 6 του Νοέμβρη, είχαμε πάρει αρκετά μηνύματα και emails και από φίλους, αλλά και από άτομα τα οποία είναι στο χώρο των δημοσίων σχέσεων, που βρήκαν πάρα πολύ υποβοηθητικό. Είναι ένα επιστημονικό εργαλείο, κακά τα ψέματα. Ναι, βασικά και είχαν διαβάσει και τις περιπτωσιακές μελέτες που λέμε με τον Νικόλα, τα case studies, και μας λένε ότι πραγματικά διαβάζοντας τις περιπτωσιακές μελέτες μπορούμε να καταλάβουμε πώς οι νέες θεωρίες και οι σύγχρονες θεωρίες μπορούν να εφαρμοστούν στη χώρα μας. Γιατί μιλάμε και για εφαρμογές και τεχνικές οι οποίες είναι παραδείγματα καμπάνιων δημοσίων σχέσεων που έχουν γίνει και στην Κύπρο. Ναι. Και στο εξωτερικό όμως. Και μπορούμε εύκολα να τις υιοθετήσουμε και να τις υλοποιήσουμε. Είναι ουσιαστικό να μην μένουμε στη θεωρία και να περνάμε στο πρακτικό κομμάτι. Εκείνο ήθελα να πω προηγουμένως και δεν τα καταφέρα να το διατυπώσω όπως έπρεπε. Τώρα, πώς προέκυψε, καταρχήν, το που απευθύνεται το είδαμε, πού μπορεί κανείς να προμηθευτεί, από πού μπορεί κανείς να προμηθευτεί αυτή την έκδοση? Να πούμε ότι ο εκδοτικός οίκος είναι το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας, το University of Nicosia Press, και επ' ευκαιρίας θα θέλαμε να τους ευχαριστήσουμε γιατί πάντα υποστηρίζουν τον τομέα της επικοινωνίας, όπως αποδεικνύεται και με το βιβλίο. Το βιβλίο μπορείτε να το βρει κάποιος από το Amazon.com, από κάποιες άλλες σελίδες του διαδικτύου, όμως και σε διάφορα βιβλιοπωλεία της Κύπρου. Επίσης είναι σημαντικό να πούμε ότι το βιβλίο θα χρησιμοποιείται σε πανεπιστήμια σε διάφορες χώρες του κόσμου, όπως την Ελλάδα, την Γερμανία, την Αγγλία και την Αμερική. Θα χρησιμοποιείται επίσης και στο Charter Institute of Public Relations, το CIPR, και αυτό πρέπει να πούμε ότι μας κάνει ιδιαίτερα χαρούμενους. Μάλιστα. Τώρα, πώς προέκυψε αυτή η συνεργασία μεταξύ των δύο? Είναι λίγο παράξενο το πώς ξεκίνησε. Καταρχήν με τον Νικόλα γνωριζόμαστε από το 2001 στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας, είμαστε και δύο καθηγητές. Στο ίδιο τμήμα, στο τμήμα επικοινωνιών. Ήμασταν πριν 2 χρόνια, ήταν Νοέμβριος, δεν ήταν? Ήταν έτσι καιρό, ναι. Έτσι καιρός, είχαμε πάει για καφέ. Και του λέω, βρε Νικόλα, δεν γράφουμε ένα βιβλίο δημοσίων σχέσεων το οποίο να απευθύνεται και σε νεοεισερχόμενους στον χώρο αλλά και σε επαγγελματίες των δημοσίων σχέσεων, μιας και οι θεωρίες που έχουμε και στα ελληνικά χρονολογούνται. Ναι. Έχουν αλλάξει πάρα πολλά και επειδή και εγώ και ο Νικόλας χρησιμοποιούμε τα social media και τα new media, λέμε να κάνουμε μια έρευνα, να δούμε κατά πόσον μπορούμε να βγάλουμε ένα εγχειρίδιο το οποίο θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί από επαγγελματίες αλλά και από τους φοιτητές μας. Ναι. Θα το εξεταστούν κιόλας οι φοιτητές? Το κάνουμε στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας. Το εξετάζονται. Είστε καλοί μαζί τους ή είστε από εκείνους τους καθηγητές που είναι Εσύ πώς μας κόβεις? Εγώ νομίζω ότι είστε επικείς. Νομίζω ότι είστε κοντά. Είμαστε καλοί. Λίγο περισσότερο ο Μάρκος. Ναι, εσείς είστε πιο αυστηρός. Προσπαθώ. Προσπαθώ. Να πούμε όμως, αν μου επιτρέπετε, να πούμε ότι επίσης στο βιβλίο, επειδή εμείς δουλεύουμε και με κάποιους οργανισμούς, κάνουμε κάποιες, συμβουλεύουμε κάποιους οργανισμούς, αλλά είμαστε και στην ευχάριστη θέση να μπορούμε να το συγκρίνουμε και με τη θεωρία. Είχαμε εντοπίσει κάποια κενά
Και έτσι έγινε και που τα λέγαμε στον καφέ εκείνη τη μέρα με τον Μάρκο, ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Λέγαμε ότι υπάρχουν κάποιες αδυναμίες. Και λέμε εντάξει, ωραία, τότε είναι στο χέρι μας να τα αλλάξουμε. Να δούμε εμείς τι μπορούμε να κάνουμε να εμπλουτίσουμε τον τομέα. Ακόμη και για κάποιον επαγγελματία δημοσίων σχέσεων που βρίσκεται στο χώρο εδώ και 20-25 χρόνια, που τελείωσε για παράδειγμα το πανεπιστήμιο, αυτό αποτελεί πάρα πολύ καλό εγχειρίδιο. Το οποίο όταν το διαβάσουν θα δουν πόσο πραγματικά άλλαξε και η θεωρία και η πρακτική. Όταν έβλεπα χθες πληροφορίες για να ενημερωθώ για τη σημερινή συζήτηση, σκεφτόμουν πόσο πίσω έχω μείνει, διότι εγώ τελείωσα το 98-99, επικοινωνία μεν, αλλά είχα μείνει αρκετά πίσω σε ό,τι αφορά τις θεωρίες. Και γι' αυτό είπα προηγουμένως ότι ειδικά για μας, τον χώρο και τον δημοσιογραφικό κόσμο, αλλά και τον κόσμο που ασχολείται με τα ζητήματα επικοινωνίας, είναι ιδιαίτερα σημαντικό τώρα που έχουν αλλάξει τα πάντα. Είναι και η οικονομική κρίση, είναι και η εξέλιξη και μας έχουν προλάβει. Πάντως είναι περισσότερο αναγκαία από ποτέ τώρα η επικοινωνία και στις επιχειρήσεις, γιατί την υποτιμούν, την βάζουν σε μια δεύτερη μοίρα μέσα στο πλαίσιο των περικοπών που κάνουν. Και τρίτη μερικές φορές, και αυτό είναι το δυσάρεστο της υπόθεσης. Θα το πληρώσουν αυτό το τίμημα, λέτε? Ήδη το πληρώνουν νομίζω κάποιοι οργανισμοί, και αν δεν προσέξουν τον ρόλο που έχει να διαδραματίσει ο τομέας των δημοσίων σχέσεων και να του δώσουν περισσότερη έμφαση, τότε θα αποτύχουν. Γιατί η επικοινωνία είναι ένα σημαντικό κομμάτι στις σχέσεις των ανθρώπων. Ναι. Αν το πάρουμε και από προσωπικής άποψης, γιατί χωρίζουμε? Γιατί δεν υπάρχει επικοινωνία, σταματάει η επικοινωνία. Σωστό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα εδώ. Πάμε εκτός συνόρων, διότι τον Ιανουάριο του 2014 η κρίσιμη σύνοδος θα πραγματοποιηθεί, κρίσιμη σύνοδος για την επίλυση του Συριακού. Είναι η καλύτερη ευκαιρία για την ειρήνη, λέγει ο Μπαν Κι Μουν. Για να δούμε.